Παιδιά μου, σας χαιρετώ. Μόνο η μοίρα ξέρει πότε θα ξανανταμώσουμε. Αν είναι καλή μαζί μας ποτέ. Κωνσταντίνη, γεια μου. Ναι, Μπουμπού, ναι. Θα τα πούμε μετά στο τηλέφωνο. Και εσύ, φιλόξενη στέγη της νιώτης μου, σε χαιρετώ. Και εσάς, βλαστρούλες της άνοιξης που δεν θα σας ξαναδώ. Να στις φέρω στο κεφάλι να τις πάρεις μαζί σου. Και εσύ, Φλωράς, πιστή μου δούλα, σε χαιρετώ. Οι δρόμοι μας ξαναχωρίζουνε, γιατί έτσι το θέλησε το πεπρωμένο. Τι ήπιες μωρέ νυχτιάτικα? Το φαρμάκι της ξενιτιάς ήπια. Αντίο. Αντίο. Μη με ξεχνάτε. Άντε, Ούτε να τη βάλεις σε κανένα ίδρυμα, γιατί...